όσο καλύτερα βιώνει το παιδάκι από μικρό, βιώνει την εκκλησία, την όποια λειτουργία, τον όποιο παπά αν θέλετε, αλλά δεν παραμένει εκεί. Δεν παίρνει μόνο το τι ο ιερέας του μεταφέρει μία φορά την εβδομάδα. Παίρνει αυτά που αναμοχλεύονται μέσα στην οικογένεια όλη την εβδομάδα. Ο πατέρας και η μάνα δηλαδή παίρνουν την εμπειρία σαν μεγαλύτεροι, σαν πιο όριμοι άνθρωποι και τα μεταφέρουν στο παιδάκι τους όλες τις υπόλοιπες 6 ημέρες, σταδιακά, τμηματικά, προσπαθούν να του δώσουν να καταλάβει τι έγινε την προηγούμενη Κυριακή. Άρα λοιπόν, και λέω μάλιστα πολλές φορές στους ανθρώπους που εξομολογούνται, ότι μην βάζετε πλάνο μηνών ή ετών μπροστά σας. Γιατί δεν είμαστε τόσο πια πνευματικά όριμοι. Βάλτε πλάνο εβδομάδος. Τι από τη μία Κυριακή μέχρι την άλλη Κυριακή, τι μπορείτε να πετύχετε στη ζωή σας, στον τομέα της μετάνοιας, της ηθικής, της εγκράτειας, της καρτερίας, της νηστείας, τα πάντα. Μην βάζετε πλάνο 20, 30 ή 2 μηνών ότι εμείς θα πετύχουμε αυτό. Όχι, από τη μία Κυριακή μέχρι την άλλη Κυριακή. Και ενδιάμεσα, ό,τι πάρετε από τη λειτουργία, από τη Θεία Λατρεία, αυτό να κάνετε καλή χρήση. Και αυτός είναι και ο δικός μου, αν θέλετε, στόχος. Δεν με ενδιαφέρει, ούτε με ενδιέφερε ποτέ, το ποσοστό των ανθρώπων που θα γεμίσουν το ναό μας. Τον όγκο δηλαδή. Με ενδιέφερε πάντα και με ενδιαφέρει η ποιότητα του πιστού που θα φύγει από τον ναό. Και αυτό πρέπει να μας ενδιαφέρει. Γιατί εάν βγάλεις ποιοτικούς πιστούς, ποιοτικούς εκκλησιαζόμενους, θα γυρίσουν πάλι ποιοτικοί. Αν βγάλεις μια μάζα, άντε για να σας κάνουμε το χατήρι επειδή ήρθατε, ή άντε για να σας γλυκάνουμε λίγο την συνήθειά σας, πάμε εκκλησία σήμερα, Κυριακή είναι, πρέπει να περάσουμε. Αυτό φοβάμαι ότι βλέπουν και οι νέοι. Οι κάθε εποχής νέοι. Γιατί αυτές οι ερωτήσεις που κάνετε, οι εύστοχες, δεν είναι τωρινές. Ήταν και πριν από 10 χρόνια και πριν από 20 χρόνια, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου δηλαδή, υπήρχαν αυτές οι συγκεκριμένες ερωτήσεις. Και υπήρχαν και τα συγκεκριμένα κακά παραδείγματα, αν θέλετε, μια και το αναφέρατε, των εκκλησιαστικών παραγόντων, είτε είναι αμιγώς ιερείς, είτε είναι παρακείμενοι. Οι επίτροποι, αν θέλετε, ή οτιδήποτε μπορεί να είναι γύρω από κάποιον ιερέα και λογικό είναι. Γιατί είναι κλήρος και λαός μαζί. Αυτά λοιπόν, αυτές οι ερωτήσεις υπήρχαν και θα υπάρχουν πάντοτε νομίζω. Παίζει ρόλο το πώς εμείς θα δώσουμε στους πιστούς μας να καταλάβουν τι γίνεται μέσα στην εκκλησία μας, μέσα στο ναό που είναι τόπος λατρείας. Για την αγάπη λοιπόν του ενός προς τον άλλον μαζευόμαστε μέσα στην εκκλησία. Αν δεν υπάρχει αγάπη του ποιμνίου μεταξύ τους, σαν χριστιανοί δεν μπορούμε να κάνουμε λατρεία. Εάν την ώρα ξέρετε που βγαίνει ο ιερέας και εκφωνεί άνος κόμμετας καρδίας, εάν τυχόν δεν υπάρχει από κάτω κάποιος να πει έχουμε προς τον Κύριον, πολλοί πατέρες έχουν πει δεν μπορεί να συνεχιστεί η Θεία Λατρεία. Άρα λοιπόν αυτή σαν ένας άνθρωπος καρδία η οποία καίγεται για τον Χριστό, αυτή είναι η έννοια της, πρέπει να υπάρχει μέσα στο πίπλο. Και αυτό μας προβληματίζει πάρα πολλές φορές και ειδικά για τους νέους ανθρώπους. Γι' αυτό πιστεύω ότι ο κύριος λόγος που πολλοί νέοι αντιδρούν συσσαγωγικά, απορρίπτουν πάλι συσσαγωγικά την ύπαρξη του Χριστού, δεν είναι ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος ποτέ δεν πρόκειται να τους πικράνει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτός ο οποίος πέθανε για αυτούς δεν πρόκειται να τους πικράνει. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κουβαλούν αυτόν τον Χριστό και το μεταφέρουν στη δουλειά, στη γειτονιά, στο σχολείο. Και μιλούν εξ ονόματός. Και ίσως λίγο αυθαίρετα. Δηλαδή λένε και κάνουν πράγματα που ο Χριστός δεν τα είπε, ούτε τα έκανε. Φυσικά, γιατί πάρτε ένα τρομερό παράδειγμα της παγκόσμιας ιστορίας, τα λεωφορείες. Δεν υπάρχει δηλαδή χειρότερο σταθμός ιστορίας μας σαν χριστιανοί σε εισαγωγικά από αυτό. Και ξέρετε στο όνομα του Χριστού γίνει πάρα πολλές παρανομίες, κακουργήματα και τρομερά πράγματα.
Αυτό δεν έχει να κάνει φυσικά με τον Χριστό, τον εσταυρωμένο και αναστάντα. Έχει να κάνει με αυτούς που νομίζουν ότι μπορούν να αυτοαποκαλεστούν φορείς της Θείας Χάριτος. Γι' αυτό και κατά καιρούς βλέπουμε και γίνονται τραγελαφικά πράγματα. Και στον εκκλησιαστικό μας χώρο και στην ενορία μας μέσα, από τον παπά, από τον ψάλτη, από τον νεοκόρο, από τον επίτροπο, και έρχεται ο άλλος και σου λέει, μα πώς. Έχεις τον τάδε επίτροπο που έχει κάνει εκείνο, το άλλο, το άλλο, το άλλο, το άλλο. Μα πώς είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος, λέει, να διακονεί την εκκλησία. Μένα μου έχει κάνει μηνύσεις, μου έχει κάνει με τρέχει στα δικαστήρια. Ξέρετε, αυτά τα ακούμε στην εξομολόγηση. Και έτσι γίνονται. Γι' αυτό καταρχήν ο πρώτος είναι ο ιερέας, ο εφημέριος, αυτός που ταπεινώνεται με την καλύτερη έννοια που λένε οι άνθρωποι μέσα στην ενορία του. Από εκεί και πέρα, ό,τι πηγάζει από τον ιερέα διαχέεται στο πίμιο. Το οποίο δεν καταλαβαίνει πάρα πολλές φορές τι είναι αυτή η Θεία Χάρις. Την περιμένει όμως από τον παπά και κατ' επέκταση από τους συνεργάτες του. Όπως σε μια Μητρόπολη περιμένουν οι ιερείς τη Θεία Χάρη να ρέει από τον Μητροπολίτη και είναι ευτύχημα το ότι υπάρχει ο Σεβενότητος Σεραφείμ στη Μητρόπολη Πειραιώς και κάνουμε ευχαριστούμε τον Θεό γι' αυτό. Τέτοια παραδείγματα περιμένουν οι άνθρωποι. Από τον Μητροπολίτη της περιοχής τους, ας πούμε, που είναι ο εφημέριος, ο οποίος μπαίνει και στα σπίτια τους, μπαίνει και στα... και καλεί, οι άνθρωποι καλούν τον ιερέα στα σπίτια. Βλέπουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι μπορεί στις υπόλοιπες στιγμές της ζωής τους να μην έχουν σχέση με εκκλησία, να μην εκκλησιάζονται. Και όταν μας καλέσουν στο σπίτι τους για μια ευκαιρία ζωθήσης για έναν αγιασμό ή για ένα ευχέλαιο, ή για μια ευχή, ας πούμε, σε μια λεχοεία, βλέπουμε πώς διψάνε για μερικά πράγματα. Τους λες 2-3 λογάκια, τους εξηγείς για παράδειγμα, γιατί έχουμε και ένα θέμα, ξέρετε, με τις ευχές. Πολλές ευχές είναι ακατανόητες για τον κοινό άνθρωπο που δεν θέλει να κατανοήσει μερικά πράγματα. Όπως οι ευχές που διαβάζουμε στη Λεχόνα τις πρώτες ημέρες γέννησεώς της. Πηγαίνει ο ιερέας στο σπίτι και έχουν γραφτεί και έχουν υποθεί και αρκετά πράγματα τα οποία πρέπει να κάποια στιγμή μπορούμε να τα συζητήσουμε για το αν οι ευχές αυτές είναι σωστές ή όχι. Λένε πράγματα μέσα τα οποία αν τα ακούσεις χωρίς να έχεις εκκλησιαστική παιδεία και διάθεση, θα σου φανούν ότι λέει σαν να μιλάει σε εγκληματία ο παπάς. Εάν καταλάβεις όμως το νόημα που οι πατέρες έχουν γράψει αυτές τις ευχές και τις έχουν εμπεδώσει τόσα χρόνια ιερέων και ιερέων που τις λένε όταν γίνεται οι ευχές της πρώτης ημέρας του παιδιού, καταλαβαίνεις και το νόημά τους. Το πνευματικό παντανόημα. Έτσι μπορεί να πει κάτι όπως και η Καινή Διαθήκη, είναι αλληγορική όλη. Και όλη η Αγία Γραφή. Υπάρχει φοβερή αλληγορία που αν τα εκλάβεις κατά γράμμα, και αυτό είναι, αν θέλετε, η συνέχεια του ερωτήματός σας. Πώς θα μπορέσουν με μια κατά εκείνους ξύλινη γλώσσα, πεπαλαιωμένη γλώσσα, του Ευαγγελίου δηλαδή, να κατανοήσουν μερικά πράγματα. Θυμάμαι όταν μίλαγα με κάποιον παιδικό μου φίλο στις αρχές που έγινα ιερέας. Κατά ένα κοσμικό άνθρωπο, αλλά με διάθεση να καταλάβει μερικά πράγματα. Και μου είχε πει, ξέρεις Πάπα Χρήστο, εγώ διαβάζω την Αγία Γραφή και ό,τι καταλαβαίνω λέει από εκεί. Δεν με ενδιαφέρει, λέει, να μου το εξηγήσει ούτε κάποιος Χρυσόστομος, ούτε κάποιος Βασίλης, ούτε οποιοδήποτε άλλος. Ό,τι καταλαβαίνω εγώ κατευθείαν από τον Χριστό, λέει, αυτό θέλω. Ωραία. Του λέω λοιπόν, μπορείς να... Και του έκανε ένα μικρό τεστ. Ανοίξαμε την Καινή Διαθήκη, διαβάσαμε μια περικοπή από ένα Ευαγγέλιο, μάλιστα εκεί έκανα και μια, έτσι, έκανα ένα κολπάκι αν θέλετε, το οποίο τώρα το φανερώνω. Έψαξα και βρήκα ένα δύσκολο εδάφιο για να τσεκάρω τις γραμματικές του γνώσεις, ποιες ήταν. Δεν μπόρεσε να καταλάβει τίποτα. Έπιασε έναν απόϊχο κάποιου ονόματος και κάποιου γεγονότος και μου λέει, να, αυτό έγινε εδώ. Και τελικά του εξήγησα ότι δεν ήταν έτσι όπως το είχε καταλάβει. Ήταν εντελώς διαφορετικό. Αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα του πώς πρέπει
να ξέρουμε εμείς που μεταφέρουμε το Θείο Λόγο στους ανθρώπους μας. Και ερχόμαστε φυσικά στη μεγάλη, αν θέλετε, βάσανο του κηρύγματος.